Εγώ θα ήθελα, βρισκόμενο στην ιστορική πόλη του Ναυτιλίου, να πω μερικές λέξεις για την πολιτική κατάσταση της πόλης. Και θα πω ποιο για μένα είναι το κύριο πρόβλημα της 21ης Σεπτεμβρίου. Το κύριο πρόβλημα της 21ης Σεπτεμβρίου είναι η κυβερνησιμότητα. Δηλαδή ότι ο τόπος πρέπει να κυβερνηθεί. Και για να κυβερνηθεί ο τόπος πρέπει να υπάρξει μια κυβέρνηση. Δεν αντέχει ο τόπος 8η εκλογή του μέσα. Άρα εκείνο που αποκλείεται είναι να γίνουν ξανά εκλογές. Άρα πρέπει να υπάρξει μια συνεννόηση, αυτό το οποίο εμείς έχουμε κάνει το κεντρικό μας σύνθημα, μια εθνική συνεννόηση, η οποία θα φέρει τη συνένεση, γιατί δεν φτάνει μόνο η συνεννόηση, πρέπει να συνενέσουμε. Και μετά τη συνένεση να υπάρξει ένα κοινό κυβερνητικό πρόγραμμα όλων των κομμάτων του ευρωπαϊκού τόξου που πρέπει κατά πάσα πιθανότητα να συμμετέχουν σε αυτή την εθνική συνεννόηση για να μπορέσουμε να έχουμε μια κυβέρνηση μακράς πνοής, γιατί να έχουμε μια κυβέρνηση σταθερότητας. Και για να έχουμε μια κυβέρνηση σταθερότητας, εμείς λέμε σαν Νέα Δημοκρατία ότι πρέπει να είμαστε πρώτοι έστω και με ένα ψηφοδέλτιο. Διότι είναι μεγάλη η δύναμη του ψηφοδέλτιου σε αυτές τις εκλογές. Ένα ψηφοδέλτιο 50 Έλληνες. Να σκεφτεί ο καθένας από εμάς, και επειδή κάτι άκουσα προηγουμένως και αναφέρθηκε για την αποχή, ότι το μεγάλο μας εχθρός σε αυτές τις εκλογές είναι η αποχή. Να σκεφτεί ο καθένας ο οποίος σκέφτεται την αποχή ότι η ψήφος του είναι ψήφος 50 ευρώ λόγω του εκλογικού νόμου. Δηλαδή, φαντάζεστε ότι γίνεται αρχηγός ενός κόμματος, αυτός που θα πάει να ψηφίσει, όποιο κόμμα ψηφίσει, με 50 Έλληνες. Γι' αυτό είναι μεγάλη σημασία αυτών των εκλογών. Είναι διαφορετική σημασία από οποιαδήποτε άλλη εκλογή. Εμείς, σαν Νέα Δημοκρατία, δεν θέλουμε να μας ψηφίσουμε ο κόσμος, να μας προτιμήσει, μάλλον να μας εμπιστευτεί για μια ακόμα φορά, για όσα δεν πράξαμε. Θέλουμε να μας εμπιστευτεί για αυτά που θα πράξουμε. Και δεν είναι προεκλογικές υποσχέσεις. Για μένα η λέξη κλειδί για αυτές τις εκλογές είναι σύγκριση. Και υπάρχει σύγκριση. Δηλαδή η διαφορά με την 25η Ιανουαρίου, τις εκλογές εννοώ, ήταν το ροζ νεφάκι του ΣΥΡΙΖΑ τότε, που είχε υποσχεθεί στους πάντες τα πάντα και στο 7 μήνο δεν έκανε απολύτως τίποτα. Άρα έχει να συγκρίνει ένα καταστροφικό 7 μήνο και με μια διακυβέρνηση, με τα λάθη της, με τις παραλήψεις, αλλά πέτυχε μερικά πράγματα. Πετύχαμε αρκετά. Παραδείγματος χάρη το Brexit, όπως γνωρίζετε, ήταν το 2012. Πετύχαμε με τις θυσίες του ελληνικού λαού και το τονίζω αυτό. Κρατήστε το, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Ό,τι πέτυχε η προηγούμενη κυβέρνηση, ό,τι θετικό, με πολλά αρνητικά, αλλά ό,τι θετικό κέρδισε, ήταν χάρη των θυσιών του ελληνικού λαού, ο οποίος ο ελληνικός λαός έδειξε μια πρόσμενη, δηλαδή μια πρόσμενη εγκράτεια, δηλαδή σε όλα αυτά τα οποία υπέστη. Άρα, γι' αυτό σε αυτές τις εκλογές η λέξη κλειδί είναι η λέξη σύγκριση. Έχει και ο ΣΥΡΙΖΑ παρελθόν και αυτό το παρελθόν θα το αντιπαρατάξω. Αλλά είναι και το πρόγραμμα το οποίο έχει ο καθένας από εμάς. Διότι τα προγράμματα στις εκλογές είναι εύκολα να ανέβονται, αλλά είναι δύσκολο να υλοποιούνται. Όλοι εμείς οι πολιτικοί κατηγορούμεθα ότι προεκλογικά λέμε ωραία λόγια, ωραίες λέξεις, αλλά μετεκλογικά οι πράξεις μας είναι αναντίστοιχες με αυτά τα οποία έχουμε πει προεκλογικά. Έχει αποδείξει όμως κάποιος από όλους μας, αυτός ο οποίος ηγείται της Νέας Δημοκρατίας τώρα, ο Βαγγέλης Μημαράκης, ότι είναι ευθύς, είναι ντόπιος. Κοιτά τον ελληνικό λαό στα μάτια και του λέει την αλήθεια. Δεν είναι δίθεν. Αυτό είχε σαν αποτέλεσμα μετά από 5 ολόκληρα χρόνια κυριαρχία στη δημοφιλία του κ. Τσίπρα, του παρελθόντος πρωθυπουργού, ο Μημαράκης να τον υποσκελίσει σε δημοφιλία μέσα σε 2,5 μήνες. Γι' αυτό στα χαρακτηριστικά των δημοσκοπήσεων πρέπει να κοιτάμε τα ποιοτικά χαρακτηριστικά. Και αυτό είναι ένα ποιοτικό χαρακτηριστικό με πολύ μεγάλη σημασία. Άλλο ποιοτικό χαρακτηριστικό είναι ότι δεν μας εξήγησαν ακόμα γιατί πάμε σε εκλογές. Γιατί πάμε σε εκλογές αυτές. Το 70% των Ελλήνων δεν ήθελαν εκλογές αυτή την περίοδο. Άρα πάμε σε εκλογές με αντίθετο τον ελληνικό λαό. Τι άλλο θέλει ο ελληνικός λαός? Θέλει μια κυβέρνηση εθνικής συνεννόησης. Και αυτό φαίνεται πάλι από τις δημοσκοπήσεις, από τα ποιοτικά χαρακτηριστικά, όπου το 55% των Ελλήνων θέλουν κυβέρνηση όλων των κομμάτων. Πιστέψτε μου. Τον ευρωπαϊκό προσανατολισμό. Εμείς αυτό επαγγελούμε. Γι' αυτό απλώνουμε το χέρι μας σε όλους τους Ελληνίδες και σε όλους τους Έλληνες και τους λέμε πάμε μαζί. Πάμε μαζί για να πάμε την Ελλάδα μπροστά. Θα πείτε ότι αυτά είναι ωραία προεκλογικά συνθήματα, θα κάνετε μετά. Κοιτάξτε να δείτε, η λέξη κλειδί για τη χώρα μας είναι η λέξη ανάπτυξη. Και για να έχουμε ανάπτυξη στη χώρα θα έχουμε ανάπτυξη μόνο από τις ιδιωτικές επενδύσεις. Το κράτος δεν μπορεί να προσφέρει ανάπτυξη. Θα μπορούσα να φέρω πολλά παραδείγματα ιδιωτικών επενδύσεων που έφεραν ανάπτυξη. Και μέσα στην ανάπτυξη είναι και η ιδιωτικοποίηση. Το κυριότερο πρόβλημα της ελληνικής οικονομίας ποιο είναι τώρα? Η μεγαλύτερη κοινωνική αδικία που υπάρχει ποια είναι? Είναι η ανεργία. Έφτασε η ανεργία χθες σε δυσθεώρητα ύψη.
Για να μπορέσουμε να περιορίσουμε την ανεργία, μπορούμε να την περιορίσουμε μόνο προσφέροντας νέες θέσεις δουλειάς, νέες θέσεις εργασίας. Και αυτές μπορούμε να τις προσφέρουμε μόνο με ανάπτυξη. Άρα το κυρίαρχο δικό μας ήρθε, το πρόγραμμά μας, οι προγραμματικές μας δεσμεύσεις για αυτές τις εκλογές είναι ότι θα προσπαθήσουμε να προσφέρουμε αυτή την ανάπτυξη που έχει ανάγκη ο τόπος. Και η τριετική περιφέρεια, αν εμείς είμαστε πρώτο κόμμα, εδώ θα είμαστε πρώτο κόμμα στην Αργολίδα σίγουρα, αλλά αν είμαστε πρώτο κόμμα και σε όλη την Ελλάδα σε μειοψήφιο διαφορά, θα έχουμε την τιμή και την τύχη να εκλέξουμε 2 βουλευτές εδώ από τη Νέα Δημοκρατία. Ξεκινάω από το συνάδελφο, φίλο, συναγωνιστή, μου αρέσει η έκφραση. Το Γιάννη τον Αδριανό, ο οποίος ήταν τέος Υπουργός Πολιτισμού και Αθλητισμού, έχει δώσει πάρα πολλά στο Κοινοβούλιο και τον ευχαριστώ που τιμά το ψηφοδέλτιό μας για μια ακόμα φορά. Είναι ο πρώτος. Η σειρά με την οποία θα αναφέρω τα ονόματα είναι η σειρά την οποία το κόμμα μας επέλεξε. Μια παρένθεση εδώ. Σε όλη την Ελλάδα δεν κάναμε αλλαγές. Καμία αλλαγή. Η σειρά διατηρήθη ως ήταν. Και ο λόγος ήταν ότι όταν έχουμε μια αποτίμηση εκλογικού αποτελέσματος μόλις πριν 6 μήνες, το να επιφέρουμε αλλαγές στη σειρά μόνο προβλήματα θα δημιουργούσε. Εμείς δεν ακολουθήσαμε άλλους, οι οποίοι έκαναν πολλές αλλαγές και τις οποίες θα πληρώσουμε. Διότι όλους τους υπουργούς τους οποίους το ΣΥΡΙΖΑ έβαλε στους συνδυασμούς, οι οποίοι ήταν αποτυχημένοι, δεν θα πω ονόματα, αλλά δεν μπορεί παραδείγματος χάρη, δεν θα αποφύγω τον πειρασμό να αναφέρω αυτό το όνομα, την κυρία Τασία, την οποία την έβαλε να την εκλέξει βουλευτήνα, θέλοντας να επιβραβεύσει τι. Αυτό που βλέπουμε στα νησιά. Γιάννη, συγγνώμη για την παρένθεση που έκανα και συγγνώμη και από τον Βασίλη τον Σιγνέρη, φίλο αγωνιστή, ο οποίος τιμά και αυτό στο ψηφοδέλτιό μας, είναι φυσικοθεραπευτής, είναι αντιπεριφερειάρχης Πελοποννήσου, τον ευχαριστούμε για τη συμμετοχή του. Την κυρία Καλογεράκου Θοδώρα, με την οποία έχουμε σχέσεις, τις οποίες δεν τις το είπα ακόμα, ότι έχω συγγένεια με την οικογένεια Καλογεράκου. Με την οικογένεια Καλογεράκου από την Αγία Σοφιά του Πειραιά. Και εγώ δεν σας είπα ότι είμαι διαιτολόγος στη Μητρόπολη Πειραιώς. Κάνω διαλέξεις και είναι διατροφή των Έχουμε μια συμπεθεριά, δηλαδή, αν αυτό λέγεται οτιδήποτε. Η κυρία Καλογεράκου, όπως ξέρετε, είναι διατροφολόγος, έχει κάνει πάρα πολλά και προσφέρει πάρα πολλά στον τομέα της. Ο Κώστας ο Δημούλης, ο οποίος είναι ένας επιχειρηματίας και ο οποίος δεν θα μεταφέρω τη συζήτηση που κάναμε κατηδίαν, αλλά η προσφορά του και η συμμετοχή του στο ψηφοδέλτιο είναι τεράστια. Θα φανεί μετά τις εκλογές. Και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτό που συμμετέχει. Και βέβαια το κορίτσι μας, την κυρία Κάνταρο, την κυρία Θεοδοσία μας, τη δικηγόρο μας, τιμά και αυτή το ψηφοδέλτιό μας, είναι ένα νέος άνθρωπος, τον ευχόμαστε κάτι νεότερα και την ευχαριστούμε πάρα πολύ. Στο ψηφοδέλτιο του νομού μας, ένα ψηφοδέλτιο νίκης για τον νομό, ένα ψηφοδέλτιο που θα μας φέρει τη δεύτερη έδρα στο νομό και μόνο για να πάμε την Ελλάδα μπροστά. Κύριε Πρόεδρε, αυτό είναι. Σας ευχαριστώ πολύ για την τιμή που μας κάνατε να είστε μαζί μας. Είδατε την πρόεδρο έχουμε. 2 κουβέντες με στέσεις. Ο πρόεδρος με αυτές τις κουβέντες είπε όλα αυτά που είπαμε σε 5 λεπτά.